Αυτό που λέγαμε πριν για το political correctness, θεωρείς ότι έχει περάσει και στο φλερτ? Ναι, άμα περάσει και σε φλερτάρω, θα γίνει μητού. Μπορεί, άμα δεν σ' αρέσει, ξαφνικά. Εσύ αισθάνεσαι ότι δεν φλερτάρεις με τον ίδιο τρόπο όπως παλιότερα? Υπάρχει ένα κράτημα, ρε παιδί μου? Όχι, δεν υπάρχει. Γιατί αν ένας άντρας μπορεί να φλερτάρει όποια θέλει, όπου θέλει, όποτε θέλει, αν δεν συνοδεύεται. Και αν είναι ευγενικός και δεν παραβιάζει Ναι. και προσβάλλει το χώρο της. Ναι. Εγώ δεν πιστεύω σε τίποτα από αυτά. Άρα δεν έχεις ακούσει περιστατικά που μπορεί, ας πούμε, μια γυναίκα ή ένας άντρας να αισθανθεί προσβεβλημένος χωρίς να υπάρχει αφορμή? Ότι έχουμε γίνει λίγο μηγιάγγιχτοι? Ναι, έχετε γίνει όλοι μηγιάγγιχτοι εσείς στην τηλεόραση. Τι έχεις πάθει με εμάς, καλέ? Εγώ σου μιλάω γενικά. Η τηλεόραση σου φταίει? Δεν παίζει μεγάλο ρόλο η τηλεόραση. Συγγνώμη, δηλαδή αν με φλερτάρεις με έναν τρόπο που δεν μου άρεσε, είμαι εγώ αυτός ο άνθρωπος που μετά πάω και σε καταγγείλω για σεξουαλική παρενόχληση. Μου φταίει η τηλεόραση? Όχι, αλλά η τηλεόραση θα το πάρει αυτό, χωρίς να ερευνήσει τι έχει γίνει, ότι πήγε μια τρελή και επειδή της είπα είσαι μουνάρα και μου έκανε μήνυση, και θα πει ο ράπερ μίλησε έτσι και αυτό θα βρει κάπου να πιαστεί για να έχει να παίξει κάτι. Αυτό εννοώ, ότι και δεν μας παίζει ρόλο και η τηλεόραση σε όλο αυτό. Το διωγγώνει, ας πούμε. Ναι, η τηλεόραση και τα μέσα. Ναι, τα όλα, social και αυτά. Ναι, ναι.